καλή σας μέρα, με δώρα κατάλληλα για όλους. Το πρόγραμμα Comenius είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που εστιάζει στη σχολική εκπαίδευση από την προσχολική αγωγή έως και τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και αποσκοπεί στην ανάπτυξη της γνώσης και της κατανόησης της διαφορετικότητας των ευρωπαϊκών πολιτισμών και γλωσσών, στην παροχή βοήθειας σε νέους για την απόκτηση βασικών δεξιοτήτων και ικανοτήτων που αφορούν την προσωπική τους εξέλιξη, στην βελτίωση της ποιότητας και αύξηση της κινητικότητας μαθητών και εκπαιδευτικού προσωπικού, στην ενθάρρυνση της εκμάθησης ξένων γλωσσών και στη βελτίωση της ποιότητας και της ευρωπαϊκής διάστασης κατάρτισης των εκπαιδευτικών. Στα πλαίσια των σχολικών συμπράξεων, μέσω της υλοποίησης ενός κοινού σχεδίου, δίνεται σε μαθητές και εκπαιδευτικούς από διαφορετικές χώρες η ευκαιρία να εργαστούν μαζί σε ένα ή περισσότερα θέματα κοινού ενδιαφέροντος. Στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Προγράμματος διεξάγονται αυτή τη βδομάδα δραστηριότητες στο Λύκειο Εθνομάχτερα Κυπριανού σε μια σχολική σύμπραξη από χώρες όπως Ισπανία, Πολωνία και Φιλανδία, με θέμα συζήτησης τις εναλλακτικές πηγές ενέργειας. Συμμετέχουμε στο project του Comenius για τρίτη φορά από το σχολείο μας και το πρόγραμμα θα διαρκέσει 2 χρόνια. Ξεκινά τώρα, είναι η πρώτη συνάντηση που γίνεται στην Κύπρο. Θα ακολουθήσουν άλλες 3 συναντήσεις. Came from Poland and our aim was to involve many European countries and compare the energy that we use in our countries. We are from Finland. We came to Cyprus yesterday on this Comenius project that involves Poland and Cyprus and Finland and Spain. Its main theme is renewable energy sources. We have prepared some presentations. We just showed a film which we made about our school and Finland. Κάναμε ερωτηματολόγιο που βγάλαμε κάποια αποτελέσματα για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, για το πόσο γνωρίζουν οι μαθητές για το περιβάλλον, για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και καταλήξαμε ότι η Κύπρος πρέπει να προωθήσει την ηλιακή ενέργεια που διαθέτει, ώστε να γίνουμε όσο το δυνατόν πιο οικολογικά συνείδητοι. Η παγκόσμια αλλαγή του κλίματος φαίνεται να είναι ο κύριος παράγοντας που οδήγησε την ανθρωπότητα στη ραγδαία ανάπτυξη των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Στόχος του προγράμματος είναι η ευαισθητοποίηση των νέων ανθρώπων σχετικά με προβλήματα που προκαλούνται από την χρήση ορυκτών καυσίμων ως πηγή ενέργειας και να τους κάνει να στραφούν σε εναλλακτικές πηγές ενέργειας όπως είναι ο άνεμος, ο ήλιος και το νερό. Οι μαθητές τώρα έχουν την ευκαιρία μέσα από τα προγράμματα να ζητήσουν και να αναπτύξουν αλλά και να υιοθετήσουν ιδέες και γνώσεις γύρω από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Μια κοινωνία σαν τη σημερινή υποστηρίζουν που απαιτεί άφθονο ηλεκτρισμό θα πρέπει να εκμεταλλεύεται στο έπακρο τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας όπου υπάρχει δυνατότητα. Ενημερωθήκαμε για το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Comenius, ένα πρόγραμμα ανταλλαγής μαθητών που εφαρμόζεται σε αρκετά σχολεία της Ευρώπης. Εμείς φιλοξενούμε σήμερα μαθητές από το Λύκειο Εθνομάχτερα Κυπριανού και θα μοιραστούν οι νέοι μαζί μας τις εμπειρίες τους που έχουν από αυτό το πρόγραμμα. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Είναι χαρά να έχουμε νέο αίμα. Φυσικά, είναι πολύ όμορφο. Είσαστε για πότε φάνηκε από το ρεπορτάζ. Άξιοι συνεχιστές του λόγου, της επικοινωνίας, χειρίζεστε το λόγο με χαρά, γιατί πολλοί λένε ότι στην Κύπρο λόγω διαλέκτου υπάρχει πρόβλημα επικοινωνίας. Να καλωσορίσουμε φυσικά και τα παιδιά Welcome from Finland. Τα παιδιά βρίσκονται εδώ από την Φιλανδία, ακριβώς αυτό το πρόγραμμα που ανάφερε ο συνάδελφος Κάξος Γεωργίου, όσον αφορά την ανταλλαγή φοιτητών για να ανταλλάξουν απόψεις όσον αφορά τα ενεργειακά θέματα. Είχαν επικοινωνία αυτά τα παιδιά ακριβώς με τους Κύπριους μαθητές. Παρουσιάσαν και ένα βίντεο το οποίο θα δείχνουμε και εμείς σε πολύ λίγο, που γυρίστηκε στην Φιλανδία και συγκρίνουν τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αλλά πρώτα να σας γνωρίσουμε ποιοι είστε. Λοιπόν, αρχίζοντας από τις κυρίες εδώ στα αριστερά μας, καταλήγοντας στα αγόρια, να μάθουμε τα ονόματά σας. Είμαι Σοφία. Καλώς ήρθατε, Σοφία. Γεια σας, είμαι η Νίκη. Η Νίκη. Είμαι η Γεωργία, καλημέρα. Η Γεωργία, καλημέρα και στην Γεωργία. Ο Λευτέρης, μου είσαι και στο ρεπορτάζ. And your names, guys? Yuka. Yuka and Dani. How is the weather in Finland this moment? Well, I think it's -15 degrees. Εδώ τα παιδιά τι καιρό κάνει στην Φιλανδία, μας λένε πριν 15, αντιλαμβάνεστε ότι εμείς εξακολουθούμε να βιώνουμε συνθήκες καιρικές καλοκαιριού και δεν μπορούμε να παραπονιόμαστε. We say that in Cyprus, I think your experience is still summer.
Yeah. It's like summer weather for you here. So you can go to the beach anytime you want. Άρα, τι πάσα μαζί με αυτό, ότι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, έχουμε αρκετή ηλιακή ενέργεια, θα πρέπει να την αξιοποιούμε. Κυρίες και κύριοι, θα το μάθουμε σε πολύ λίγο εδώ από τους μαθητές. Καταρχήν, θα ξεκινήσω να ενημερώσω μας για το πρόγραμμα και τη δικιά σας εμπειρία. Είναι ένα πρόγραμμα που διαρκεί 2 χρόνια περίπου και τώρα είναι μία εβδομάδα που έχει ξεκινήσει το σχολείο σας. Ναι. Περιγράψτε μας ακριβώς. Στο πρόγραμμα λαμβάνουν μέρος 4 χώρες, η Κύπρος, η Ιρλανδία, Πολωνία και Ισπανία. Η πρώτη συνάντηση του προγράμματος είναι τώρα στην Κύπρο. Είχαμε μαθητές και από τις 3 χώρες, τους φιλοξενούμε εμείς στα σπίτια μας. Και το θέμα μας είναι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ωραία. Ποιος είναι ο λόγος που ενταχθήκατε σε αυτό το πρόγραμμα? Ενταχθήκαμε σε αυτό το πρόγραμμα αφενός για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε νέες κουλτούρες, να έρθουμε σε επαφή με νεολαία από άλλες χώρες και αφετέρου για να ασχοληθούμε με ένα πολύ σημαντικό θέμα, τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και να αναλύσουμε, να συγκρίνουμε το πώς μπορούμε και εμείς να αξιοποιήσουμε την ενέργεια που υπάρχει στην Κύπρο. Ωραία. Τι μάθαμε δηλαδή σαν μαθητές, τι μάθατε αυτές τις μέρες όσον αφορά τις εναλλακτικές πηγές ενέργειας? Βασικά το πρόγραμμα κινείται σε 2 άξονες. Οι εναλλακτικές πηγές ενέργειας είναι ο πρώτος από τους 2 αυτούς άξονες. Είχαμε κάποιες παρουσιάσεις την Τρίτη από όλες τις χώρες για το ποιες πηγές ενέργειας αξιοποιούν στις χώρες τους, πώς τις αξιοποιούν. Είχαμε συμπληρώσει ένα ερωτηματολόγιο για το κατά πόσο γνωρίζουμε και κατά πόσο αξιοποιούμε εμείς οι μαθητές τις πηγές ενέργειας. Το οποίο τα αποτελέσματα συγκρίναμε την Τρίτη ανάλογα με αναχώρα. Οπότε νομίζω ήταν έτσι επικοδομητική συνάντηση μας, γιατί είδαμε καινούριους τρόπους που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορες πηγές ενέργειας που μερικοί από εμάς ούτε καν γνώριζαν ότι έχουμε στην Κύπρο. Πολύ σωστά. Οπότε ήταν επικοδομητική συνάντηση. Πολευταίης, να μας πει, για να λάβει σαν ομαδάρχης, θα έλεγα, της έρευνας. Της έρευνας μπορώ να πω ότι είχα ασχοληθεί λίγο περισσότερο. Ήταν να πρώτα δώσαμε το ερωτηματολόγιο που ήταν για την οικολογική συνείδηση, κατά πόσον οι μαθητές γνωρίζουν για τις αναλλακτικές πηγές ενέργειας, ποιες ήταν οι ιδέες τους, γενικά δηλαδή έναν γενικό θέμα, όπου μέσα από γραφικές, μέσα από τα αποτελέσματα που έδειξαμε την Τρίτη στους φιλοξενούμενους μας, καταλήξαμε ότι η Κύπρος αναγκαστικά λόγω του ίδιου που διαθέτουμε πρέπει να αναπτύξει ακόμα περισσότερο την ηλιακή ενέργεια. Θα μιλήσουμε σε λίγο για το ερωτηματολόγιο που έχετε κάνει και για τα αποτελέσματα, αν μπορούμε να τα παρουσιάσουμε. Αλλά πριν θα ήθελα να μας πείτε λίγο τα ωφέλη που αποκομίζει κάποιος από το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Τα ωφέλη σε αυτό το πρόγραμμα είναι πάρα πολλά, δηλαδή εκτός ότι δραστηριοποιείσαι, γίνεσαι κοινωνικός, γνωρίζεις κουλτούρες διαφορετικές ή ακόμα αναπτύσσεις φιλίες, ιδίως όταν φιλοξενείς. Εγώ φιλοξενώ τον Ντάνι, χαρά μου δηλαδή που φιλοξενώ τον Ντάνι, γνώρισα μια τόσο ωραία κουλτούρα. Ντάνι, είσαι good host. Είναι καλό, ρωτάω τον Ντάνι, είναι καλός κόλλης ο Λευτέρης, γιατί μας λέει ότι φιλοξενεί το Λευτέρης. So you're staying over in Lefteris' house, yes? Yes, Lefteris is my host. Yes. So how is the experience coming to Cyprus for the first time, I guess? It has been a very enjoyable experience. Cyprus is a beautiful island. Ο Ντάνι ότι είναι μια πολύ ωραία εμπειρία, μια και η πρώτη φορά που έρχεται εδώ και περνά πολύ καλά από τις πέρες στο σπίτι του Λευτέρη. Αλλά ας δείξουμε όμως το έχει μάθει καλά από πριν. So, Jukka-Pekka, we're going to see an interesting video from you doing a report from Finland regarding the sources there, environmental sources to your country. What it's all about. Ρωτάω τον Jukka-Pekka, επειδή θα μας δείξει θα δείξουμε ένα βίντεο το οποίο παρουσιάζει και στο σχολείο του, το οποίο ήταν 2 παιδιά. Από όσο γνωρίζω το συγκεκριμένο βίντεο το είχαν προβάλει στην τάξη και περπατάνε στη Φιλανδία και βρίσκουν διάφορα προβλήματα. Μάλιστα. Δεν είναι μόνο η χώρα μας που έχει προβλήματα, έτσι. Με τη ματιά των νέων. Με τη ματιά των νέων και δείχνουν με λίγα λόγια και επισημαίνουν και τα προβλήματα της χώρας. So what it's all about? The video is all about Finland and our town, which we come from, Orimattila, and our school, and it's a short presentation about how we felt we could present Finland to you guys here.
Άρα, με δύο λόγια, αν διερωτάστε πώς γίνεται η αλλαγή στα διάφορα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κόσμος και ιδιαίτερα τα ενεργειακά προβλήματα, νομίζω τα παιδιά απαντούν ότι εμείς είμαστε η αλλαγή, γιατί εμείς δίνουμε τη λύση. Εμείς η νεολαία, να τους εδώ, για όσους λένε καμιά φορά ότι η νεολαία δεν μπορεί να επιδείξει καλά δείγματα συμπεριφοράς, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποιο ρεπορτάζ για να το διαψεύσουμε. Και εδώ το παρουσία τους και με τα λεγόμενά τους και με τον τρόπο που μιλάνε. Πάνω απ' όλα, αφήνουν να μιλάνε από μόνα τους. Αυτό μας λέει εδώ ο Κεπέκα, ότι είναι σχετικά με προβλήματα που έχει η Φινλανδία. Έκαναν ένα περπάτημα, ένα περίπατο εκεί στη γειτονιά τους, στην πόλη που διαμένουν και εντόπισαν πράγματα που μπορούν να αλλάξουν, να γίνουν καλύτερα. Θα το παρακολουθήσουμε. Δεν θα το παρακολουθήσουμε για τον λόγο ότι δεν είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά. Βλέπουμε όμως εμείς τα πλάνα. Αν θέλουμε να κάνουμε κάποιο σχολιασμό και εσείς τι σας έκανε ενδιαφέρον από το συγκεκριμένο βίντεο, μπορούμε να το πούμε. Παρόλο που δεν πρέπει να επεκταθούμε τόσο πολύ στο βίντεο, αλλά να δούμε και τις έρευνες που έχετε κάνει, το ερωτηματολόγιο και τα αποτελέσματά σας. Βασικά το βίντεο των παιδιών ήταν πολύ ενδιαφέρον γιατί είδαμε το σχολείο τους, είδαμε τον τρόπο που ζουν, γνωρίσαμε την πόλη τους και ήταν κάτι θετικό για μας. Τι μάθατε με την συνεργασία σας μέχρι τώρα? Μέσα από τα ερωτηματολόγια και το πώς ανταλλάξαμε απόψεις, είδαμε ότι η νεολαία είναι πρόθυμη και έχει πάρα πολλές ιδέες τις οποίες μπορεί να εφαρμόσει για να υιοθετήσουμε εναλλακτικές πηγές ενέργειας και για να βοηθήσουμε το περιβάλλον ότι βρίσκεται σε μια αρκετά δυσχερή κατάσταση. Άρα αυτό που χρειαζόμαστε είναι στήριξη τόσο από το σχολικό φορέα, την οποία έχουμε αναμέρισει ειδικά από τους καθηγητές μας, που μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ, όσο και γενικότερα από την κοινωνία. Θα είστε αισιόδοξοι με όλα αυτά που μαθαίνετε, τα οποία ενεργοποιήσετε? Γιατί εμείς ήμασταν λίγο έτσι στο περίπου, για να είμαστε ειλικρινείς. Παρόλο που σαν δημοσιογράφοι στην εκπομπή καλύψαμε αρκετά από αυτά τα θέματα, μας δημιουργούσε όμως μια ανασφάλεια γεγονός ότι δεν γίνονται πολλά πράγματα. Από ό,τι φαίνεται όμως εσείς από την πλευρά σας και από την ηλικία σας πιέζετε τα πράγματα και αυτό μας δίνει πολύ καλά αισιοδοξία. Πόσο σύμφωνο σας βρίσκει αυτή η άποψη? Οι καθηγητές μας έχουν δουλέψει αρκετά ώστε να δώσουν το ερέθισμα να ασχοληθούμε με τα θέματα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, που ούτως ή άλλως είναι θέμα που θα απασχολήσει την κοινωνία μας περισσότερο στο μέλλον. Οπότε νομίζω ότι έχουμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε καλύτερα τον τομέα, να βοηθήσουμε στην ανάπτυξη του στην Κύπρο, γιατί οι ευκαιρίες που μας δίνονται λόγω του κλίματος στην Κύπρο είναι πάρα πολλές, εξοπλίζονται σε έναν αρκετά μικρό ποσοστό κατά την άποψή μου, έτσι, ότι νομίζω Ελευθέρης πήρα στην έρευνα. Οπότε ζούμε εμείς υπό συνθήκες που μας επιτρέπουν να είμαστε αισιόδοξοι για το μέλλον, γιατί γνωρίζουμε νέους τρόπους που μπορούμε να αναπτύξουμε την ενέργεια. Και όχι μόνο αυτό. Εμείς ενημερωθήκαμε ότι με δικιά σας πρωτοβουλία έχετε ενημερώσει με τη σωστή καθοδήγηση και των καθηγητών σας. Βεβαίως, προσπαθήσατε να παρουσιάσετε το κυπριακό πρόβλημα στα παιδιά που ήρθαν από άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μπορείτε να μας μιλήσετε λίγο και πώς οι άλλοι πώς με τα δικά τους μάτια βλέπουν το κυπριακό πρόβλημα? Ακριβώς, ότι έναν καλό του προγράμματος ήταν ότι γνωρίσαν το κυπριακό πρόβλημα, το εθνικό μας θέμα, πράγμα το οποίο δεν ήξερα. Για παράδειγμα, ο GP, ο Τζου Καπέκα, δεν το ήξεραν ότι υπήρχε τέτοιο πρόβλημα στην Κύπρο. You were not aware of Cyprus problems, so the guys, your friends, let you know about what's going on the island, yes? Before the vision. Yeah, before I came here, I didn't know about the situation. But you were surprised to learn about it? Actually, yeah, I was. I just heard something, very little about it, but now I know. Αυτός δεν είναι αυτός ο σκοπός του προγράμματος. Ο σκοπός είναι να έρθετε σε επαφή με παιδιά της ηλικίας σας από άλλες χώρες, από νέους της ηλικίας σας, να συζητήσετε μαζί για αυτά τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, για εναλλακτικές λύσεις. Και θέλω έτσι να μας πείτε λίγο όλη αυτή η εμπειρία. Coming together to discuss about these issues, environmental issues. How did you find yourself in these conversations, Danny? Όταν συζητάνε μαζί, τέλος πάντων, σε αυτές τις συζητήσεις μαζί και βρέχονται από άλλες χώρες, you're coming as strangers, and I think you're living as friends. As friends, yeah. Coming to Cyprus as strangers, you didn't know each other before, and now you're becoming friends, and you're discussing on very important issues. So how do you feel on this? Well, I feel that it's important to actually talk about this and not just go to a website and read about it, but actually just discuss about it and possible solutions for the problems.
Is it a promise from you that when you gonna go back away from the situation, you're gonna keep communication and you're gonna be talking these things? Ρωτάω αν είναι μια απόφαση, μια δέσμευση να κρατήσουν αυτή την επαφή και όταν πάνε πίσω, όταν επιστρέψουν πίσω στα σπίτια τους, γιατί όλο αυτό το θέμα γίνεται προκειμένου να υπάρξει συνέχεια. Εάν θα σταματήσει με κάποιες ημέρες συζήτησης και συνέβρεσης, τότε θα είναι χαμένος κόπος. Νομίζω ότι και εσείς απαντάτε έτσι, βλέπω τα κεφαλικά μηνύματα, ότι είναι τέτοια τα συστήματα. Βοηθά να συνεχίσει. Ούτως ή άλλως είναι η πρώτη επίσκεψη στην Κύπρο, επομένως ενδέχεται επόμενος σταθμός στην Ισπανία. Και οι Κύπροι μαθητές, δηλαδή εσείς θα πάτε σε άλλες χώρες, οπότε θα ξαναβρεθείτε. Το καλό του προγράμματος είναι ότι κινείται γύρω από τα ίδια άτομα. Έχετε επιλεχθεί, αντιλαμβάνομαι, από τους καθηγητές από το σχολείο σας να εκπροσωπήσετε αυτό το πρόγραμμα. Και αυτό είναι σωστό που γίνεται για το λόγο ότι πρέπει να είναι γνώστες του αντικειμένου τα άτομα τα οποία συμμετέχουν. Στο πρόγραμμα από το σχολείο μας συμμετέχουν περίπου 20 μαθητές και 7 καθηγητές. Είμαστε μια αρκετά μεγάλη ομάδα που δουλεύουμε στο project και ήταν αναγκαίο να είμαστε μεγάλη ομάδα γιατί κινούμαστε σε δύο άξονες. Ο ένας άξονας είναι το project που έχουμε σχετικά με τις ανανεώσιμες πηγές, ο άλλος άξονας είναι ακριβώς η γνωριμία μας και το να διατηρήσουμε επαφή με τους συνεργάτες μας από τις υπόλοιπες χώρες. Λοιπόν, θα θέλαμε να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία και την πρωτοβουλία που πήρατε και όσο να συμμετέχετε στο ευρωπαϊκό αυτό πρόγραμμα, αλλά και για το κυπριακό που θέλατε να περάσετε τους δικούς προβληματισμούς και να δείξετε σε Ευρωπαίους πολίτες ακριβώς το πρόβλημα της χώρας μας. Εμείς θα είμαστε εδώ να σας φιλοξενήσουμε να δούμε τα αποτελέσματα, την εξέλιξη αυτού του προγράμματος. Καλή συνέχεια. Thank you for being here today. Thank you. It's a pleasure to see that you're doing things about the environment, about everything that's going on around you, and we'll be expecting to see how it's going to go in the future. Yes. Thank you. Λοιπόν, πού θα πάμε τώρα? Πού θα πάμε? Θα το κρατήσουμε σαν έκπληξη νομίζω, έτσι. Μην τα λέμε όλα, έτσι. Θα τα δούμε. Λοιπόν, πρόκειται για ένα τρέιλερ μιας πολύ επιτυχημένης σειράς εδώ στο ΔΡΙ. Καθημερινή σειρά. Μετά όμως το τρέιλερ κάτι σας ετοιμάζουμε, μια μικρή έκπληξη. Γιατί πρόκειται για τα μοιραία φεγγάρια. Πάμε να το δούμε. Κυρία Λιδία, συμβαίνει κάτι? Δεν θα σου πω αυτή τη στιγμή. Όλα στην ώρα τους. Ναι, τουλάχιστον εγώ έτσι τον εγνώρισα. Θα κάνω μια επίσκεψη στον Δευτέρα Παπάζογλου. Επιστροφή εδώ στο στούντιο, μια καθημερινή σειρά η οποία απολαμβάνουν πολλοί τηλεθεατές, έτσι. Έχουμε πάρα πολύ καλά σχόλια. Ακριβώς. Και συγχαρητήρια στους συντελεστές της εκπομπής. Να πούμε λίγο τους συντελεστές που γράφουν τις επιτυχίες εδώ στο ΔΡΙ για άλλη μια φορά. Έτσι ακριβώς. Επιμέλεια της παραγωγής η Εύη Παπά-Μιχαήλ και ο Κλειδοσκρήτου φυσικά και πολλοί άλλοι που ξεκινάνε από τους κινηματογραφιστές μέχρι και τους μοντέρ, έτσι. Ακριβώς. Και αυτή είναι επιτυχημένη σειρά. Απόψε όμως, τα μοιραία φεγγάρια έχουμε την εμφάνιση της αγαπημένης Μιμής